έχουμε ένα 88+, 90+, και 95+. Θα τα ανοίξουμε. 88+ ανοίγουμε. Καλό, τέλεια, πάμε. Κάρτα, level up. Αλγερία, Ατάλ το βρήκα. 90+. Το ανοίγουμε. Είναι Touch, χώρα, Βραζιλία. Σε παρακαλώ, ομάδα καλή, όχι. Στεφερέζα. Πάμε και για τα 35+. Το πρώτο θα έχει μέσα, από ό,τι φαίνεται, Trophy Titan Icon. Ολλανδία, Striker, Kluivert, Van Basten. Όπα, κάτσε, ο Van Basten για κάτι δεν πάει. Έτσι και τον έχω ήδη, για κάτι πάει. Shapeshifter, Γερμανία, ναι, Werner, όχι. Klosterman. Οκ, πάμε για ένα ακόμα, 95+, το οποίο μέσα θα έχει, αυτή δεν θυμάμαι πώς τη λένε, Αγγλία, Premier League, Right Winger, Call. Κάρτα είναι αυτή, καλά, εντάξει. Εγώ ήθελα να πουλήσω τους παίχτες μου, κάποιους παίχτες, τους διπλούς μου, και να πάω εδώ πέρα στις σημερινές κάρτες και να πάρω αυτές όλες. Πήρα του Μέση γιατί έχω τα coins. Τώρα πάω να τις πουλήσω, επιστρέφω, όταν τις πουλήσω θα πάμε να πάρουμε τους παίχτες, άμα μπορούμε. Τους πούλησα μόλις τώρα όλους, market. Από ό,τι φαίνεται μπορούμε να πάρουμε μόνο τον Μπεντζεμά και ποιον άλλον. Και τον Ρίκεν όχι, θα πάρω και τον Βαλβέρδε. Και λογικά θα μπορώ να πάρω και τον Γκατούσο. Πάμε, παίρνουμε Μπεντζεμά. Όχι, τον Γκατούσο δεν μπορώ να τον πάρω. Πού είναι ο Βαλβέρδε, πάρε και Βαλβέρδε. Όχι, μπορώ να πάρω τον Γκατούσο. Πάρω τον Γκατούσο. Και λογικά μπορώ να πάρω και τον Μαντάντα. Οκ. Απλά δεν έχουμε coins τώρα. Ναι, έχουμε ακόμα αρκετές καρτούλες. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Επιστρέφουμε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye bye.